Και εσύ. Πάμε να κάνεις. Εγώ το λέω, το γνωρίζω. Δεν είναι εδώ που γης. Λοιπόν. Ένα μπολ. Μπορούμε να κάνουμε ένα μπολ. Πέρες. Απολύτες. Ο καθένας της τούτας της παντάλος που καταλαβαίνετε. Μεγάλος της αρχίδιας. Δεν είναι καλά. Λοιπόν, παππού, πάρεις κοπέλες και ένα πατέρα που τούτες. Και θέλω να ανεβάσεις πάνω. Πολύ χαρακτήριο. Το οποίο ο ένας, χωρίς να μην τα δυσκολία, θέλω να με κύριε που το κάνει στην πέρα. Και ξέρω περίπου να χωρίς τις κοπέλες. Αν σας αρέσει. Έχουμε πανώ. Όποιος δεν καταλαβαίνει να σου βάλει το χέρι. Γιώργο, εντάξει ρε, το κάνατε σύμπη.